αναγνωρίσουμε βαθύτερα και ιδρυματικά τον πολιτισμό των χωρών που επισκεφτήκαμε στο πλαίσιο του Εράσμους, να μελετήσουμε ενότητες. Η Πορτογαλική Δημοκρατία βρίσκεται στο νοτιοδυτικό άκρο της Ευρώπης. Συνορεύει με την Ισπανία και βρέχεται από τον Ατλαντικό ωκεανό. Περιλαμβάνει επίσης τα αρχιπελάγια της Μαδέιρα και των Αζωρών. Έχει ίδιο κλίμα. Το όνομά της σημαίνει μοίρα στα πορτογαλικά και είναι ένας συνδυασμός της πορτογαλικής μουσικής και της μουσικής της Βραζιλίας που έφεραν οι Πορτογάλοι αριστοκράτορες τον 12ο. Στον κόσμο, έτσι και η Ισπανία έχει τη δική της ξεχωριστή και μεγάλη ιστορία, η οποία είναι αποτέλεσμα μιας πολυπολιτισμικής επίδρασης πολλών λαών που πέρασαν από το εδάφη της, αφήνοντας το στίγμα τους και επηρεάζοντάς την ανά τους αιώνες. Μέσα από την Ιτηρική Χερσόνησο πέρασαν διάφορα φύλλα όπως οι Φοίνικες, οι Έλληνες, οι Ήβδηρες, οι Κέλτες, οι Άραβες καθώς και οι Ρωμαίοι. Το Φλαμέγκο δημιουργήθηκε από καταπιεσμένα κοινωνικά στρώματα. Πιο συγκεκριμένα στην Ισπανία υπήρχαν από τα προϊστορικά χρόνια. Κατά την αρχαιότητα, οι Έλληνες ίδρυσαν αναπτυγίες στον Νότο, ενώ οι Ετρούσκοι κυριαρχούσαν στο Βορρά. Η Ρώμη ένωσε στην Ιταλία και δημιούργησε μια παγκόσμια αυτοκρατορία που άνθησε μέχρι την πτώση της το 400. Ενδιαφέρον είναι η ταραντέλα ναπολιτάνικη και η ταραντέλα γκρίκο, οι οποίες έχουν ιδιαίτερη σημασία για τη λαϊκή παράδοση της Νότιας Ιταλίας. Ναπολιτάνικη ταραντέλα είναι παραδοσιακός χώρος της Νάπολης. Οι κάτοικοι αυτών των περιοχών είναι γνωστοί ως Γκρίκο και θεωρούνται απόγονους των αρχαίων Ελλήνων. Η φύση ταραντέλα συνδέεται με την παράδοση της ελληνικής πελατουργίας, μια παλιά ταξιασία που διατηρούν ελληνικές επιρροές, καθώς οι στίχοι ορισμένων τραγουδιών είναι στα Γκρίκο, μία διάλεκτο που έχει ελληνικές ρίζες. Μιλιέται ακόμη και σήμερα σε ορισμένα χωριά της Νότιας Ιταλίας, κυρίως στο Σαλέντο. Η Ελλάδα μας βρίσκεται στον νοτιοανατολικό σημείο της Ευρώπης και συνοδεύει από βορρά με την Αλβανία, βόρεια Μακεδονία, την Ιταλία και ανατολικά από την Τουρκία. Νότια και δυτικά βρέχεται από τη Μεσόγειο θάλασσα. Καθώς η πατρίδα μας βρίσκεται σε νευραλγικό γεωγραφικό σημείο, η ιστορία της είναι πλούσια και μεγάλη. Χώρες που χορεύονται σε ευθεία γραμμή, τα βήματα και η περιγραφή έμοιαζαν και μοιάζουν με την παράθεση των ελληνικών κινήσεων σε μια προσπάθεια. Είναι ρυθμικό
εκπληκτικός, ρομαντικός και χαριτωμένος. Με στραβιλισμούς γυρίσματα και αυτοσχεδιασμού. Μα δεν μπορώ ρε φίλε! Μα τι να κάνω πρέπει! Φλάουτο, μάλλον, σαντούρι και λύρα. Το ρυθμός είναι συνήθως γρήγορος. Είναι λαός. Δεν πειράζει, παρεμβαίνει, πάμε. Εσείς οι μαθητές λέει καλλιεργήσατε μία πολυπολιτισμική συνείδηση γνωρίζοντας μέρος του πολιτισμού ευρωπαϊκών χωρών. Αναπτύξατε πολλαπλή νοημοσύνη. Βελτιώσατε τη φυσική σας κατάσταση. Όχι. Γελάσατε, διασκεδάσατε, αυτό είναι προφανές. Αυτό το τελευταίο δεν κατάλαβα. Διαχειριστήκατε το άγχος σας. Έχει κανείς άγχος? Όχι, δεν χρειάζεται.